Σήμερα, αγαπητοί μου αδελφοί, είναι η Τετάρτη Κυριακή μετά από το Πάσχα και η Εκκλησία διέταξε να διαβάζεται η περικοπή αυτή που έχει σχέση με την Ανάσταση του παραλυτικού αυτού στη Βηθεσδά. Και γεννάται το ερώτημα, για ποιο λόγο η Εκκλησία διέταξε να διαβάζεται αυτό το περιστατικό, ενώ στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο υπάρχουν άλλα θέματα θεολογικά υψής της σημασίας. Είχε το λόγο της η Εκκλησία που το είπε αυτό, ή ότι ήθελε να μεταφέρει στο λαό τη δωρεά της χάριτος του Αγίου Πνεύματος στον άνθρωπο. Λέει λοιπόν το Ιερόν Ευαγγέλιο ότι εκείνο τον καιρό ο Χριστός ανέβηκε στα Ιεροσόλυμα, εκεί δε στην πύλη την επιλεγωμένη εβραϊστή προβατική υπήρχε μία δεξαμενή που από καιρό εις καιρό κατέβαινε ένας άγγελος, ευλογούσε το νερό και οποιοσδήποτε εισήρχετο μες στο νερό ο πρώτος που ερχόταν εθεραπεύετο. Πολλές φορές το έχουμε δει που ο Χριστός λέει ότι ανεβαίνει στα Ιεροσόλυμα και όταν πήγαινε και για την θυσία του πάλι έλεγε ανεβαίνουμε στα Ιεροσόλυμα, διότι η έννοια το αναβαίνουμε σε Ιεροσόλυμα λαμβάνεται υπόψη υπό δύο μορφές, υπό μία πραγματική και υπό μία συμβολική σημασία. Πραγματική είναι το ότι τα Ιεροσόλυμα βρίσκονται σε υψηλότερο μέρος από την πεδιάδα, την κοιλάδα του Ιορδάνου και συνεπώς όταν πηγαίνει κανείς εκεί ανεβαίνει από τα χαμηλά στα ψηλά. Αλλά είχε και μία θεωρητική σημασία ανάβαση. Εκεί στα Ιεροσόλυμα υπήρχε ο ναός, υπήρχαν τα βασιλικά ανάκτορα που στη συνείδηση των Ιουδαίων ήταν μία λαμπρή ευκαιρία να ανέβει κανείς εκεί, διότι τα Ιεροσόλυμα θεωρούνται λόγω ακριβώς αυτών των προϊόντων που είχε εκεί ότι ήταν η καλύτερη από όλες τις πόλεις του Ισραήλ και συνεπώς ο καθένας που πήγαινε από εκεί ανάβαινε πνευματικά για να βρει και να προσκυνήσει τον Κύριο. Αλλά βλέπουμε επίσης ότι ομιλεί εδώ πέρα για κάποιο νερό που προκαλούσε την αποκατάσταση της θεραπείας ορισμένων ανθρώπων. Είναι η δεξαμενή της Βηθεσδά. Βηθεσδά θα πει στην ελληνική γλώσσα οίκος αλέους, δηλαδή σπίτι του Θεού. Επειδή αυτό το νερό αγιαζόταν από καιρού εις καιρών, γι' αυτό το λόγο είχαν δημιουργηθεί ορισμένα υπόστεγα που ένα σωρό ανθρώπων εκείτοντο εκεί με αντικειμενικό σκοπό για να πάρουν τη θεραπεία του. Το νερό αυτό δεν ήταν αυτό που λέμε εμείς στη δική μας παράδοση αγίασμα, που ο καθένας οτιδήποτε ώρα πήγαινε έπαιρνε το αγίασμα, αλλά λέει το Ευαγγέλιο ότι κατά καιρόν, δηλαδή από καιρού εις καιρόν κατέβαινε ένας άγγελος, ευλογούσε τα νερά και τα νερά γινόταν τότε αγιασμένα και ο πρώτος ο οποίος θα εισήρχετο μέσα σε αυτό το νερό θα αποκαθίστετο. Κατά συνέπεια θα μπορούσαμε να το πούμε ότι ήταν ένα προσκύνημα που εκεί πέρα πήγαινε ο λαός με την ευκαιρία να βρει για να αποθεραπευθεί. Εκεί λοιπόν βρέθηκε ο Χριστός. Είδε αυτό τον παράλυτον εκεί και του υπέβαλε το ερώτημα αν θέλει να γίνει υγιής, και εκείνος του είπε, εκφράζοντας το παράπονο της αρρώστιας του, ότι δεν έχω κανένα άνθρωπο όταν κατεβαίνει ο άγγελος και ταράζει το νερό να με βάλει μέσα για να θεραπευθώ. Και ο Χριστός τότε του είπε, θέλεις να γίνεις υγιής? Και εκείνος με το παράπονο αυτό που εξέφρασε, ο Χριστός του είπε, πάρε το κρεβάτι σου, βάλ' το στον ώμο σου, σήκωσέ το ψηλά στα χέρια σου και πήγαινε στο σπίτι σου. Πράγμα το οποίο και έκανε. Βέβαια αυτό έγινε
κατά τη διάρκεια της ημέρας του Σαββάτου. Το Σάββατο θεωρείται ότι ήταν πάρα πολύ μεγάλη αργία, διότι μια από τις εντολές του Μωυσή ήταν να σέβεσαι το Σάββατο, να μην κάνεις τις δουλειές σου εκεί, διότι υπάρχουν 6 ημέρες και στη διάρκεια αυτών των ημερών μόνο μπορείς να επιτελείς αυτά τα έργα σου. Ήταν η μέρα λοιπόν εκείνη κατά την οποία εσκανδαλίστησαν ορισμένοι που τον είδαν να σηκώνει το κρεβάτι του και τον ρώτησαν για ποιο λόγο σηκώνει το κρεβάτι, και εκείνος είπε ότι αυτός ο οποίος με έκανε καλά μου είπε να το σηκώσω. Εδώ πέρα γίνεται ένα θέμα μεταξύ του τύπου και της ουσίας. Κατά συνέπεια, κατά πιο πολλές φορές οι άνθρωποι καταγίνονται μόνο με τον τύπο και αφήνουν την ουσία, όπως και εδώ εσέβονται βέβαια το Σάββατο, αλλά δεν καταλάβαιναν οι άνθρωποι ότι πάνω από όλα που δημιούργησε ο Θεός και κάτω από το Θεό είναι ο άνθρωπος, και συνεπώς δημιουργήθηκε, λέει ο Χριστός, το Σάββατο για τον άνθρωπο και όχι ο άνθρωπος για το Σάββατο, και συνεπώς ο καθένας θα μπορεί να θεραπεύεται γι' αυτό. Βλέπουμε εδώ, και μπορεί να δημιουργήσει ένα παράδειγμα για μας, ότι για 38 χρόνια βρισκόταν ο άνθρωπος σε αυτό το σημείο εκεί και έδειξε μια καταπληκτική υπομονή. Μια υπομονή πράγματι που του θαυμάζει ο καθένας την ώρα που διαβάζει το Ιερόν Ευαγγέλιο. Και όχι μόνο αυτό, αλλά η υπομονή του δεν εξαντλήθηκε. Όταν βρέθηκε κοντά του ο Χριστός και τον βλέπει στην κατάσταση αυτή που τον είδε και τον ρώτησε αν ήθελε να γίνει υγιής. Αν ήταν κάποιος άλλος από εμάς θα τους έλεγε «Μα για καλό ήρθες τώρα άνθρωπε εδώ πέρα να με ειρωνευτείς και να με πειράξεις αν θέλω να γίνω υγιής». Και εκείνος του είπε αυτό που του είπε. Και έτσι λοιπόν ο Χριστός, ευλογώντας την υπομονή του και την ταπείνωσή του, έκανε αυτό το θαύμα και προχώρησε και πήγε και στο δρόμο που τον ρωτούσα ποιος ήταν αυτός ο οποίος του είπε να σηκώσει το κρεβάτι του. Εκείνος είπε ότι εγώ δεν τον γνωρίζω, αλλά αυτό που ξέρω είναι ότι για να έχει τη δύναμη και την ικανότητα με το λόγο του να θεραπευτώ εγώ, πάει να πει ότι αυτός είναι πολύ πιο ισχυρός από ότι είστε εσείς. Δηλαδή έκανε μια ομολογία πίστεως ο άνθρωπος αυτός. Αλλά ξεκίνησα και είπα ότι ο λόγος για τον οποίο η Εκκλησία καθόρισε να διαβάζεται αυτό το περιεχόμενο του Ευαγγελίου ήταν διότι ήθελε να δώσει ο Ιερός Ευαγγελιστής Ιωάννης τη χάρη της αρετής και της δωρεάς του Χριστού προς τον άνθρωπο. Και ρωτάτε ποια είναι αυτή η δωρεά που δίδει ο Θεός στον άνθρωπο. Με την ευκαιρία αυτή μας διδάσκει ότι δίδει ο Χριστός τη ζωή στον άνθρωπο. Ο παράλυτος άνθρωπος που έγινε καλά είναι μία απλή περίσταση, διότι στην Παλαιά Διαθήκη και στα χρόνια του Ιησού Χριστού το να είναι κανείς βαριά άρρωστος όπως ήταν ο παραλυτικός, αυτό σήμαινε ότι ο Θεός έπαβε να έχει επαφή και επικοινωνία με τον άνθρωπο αυτό, και επειδή στερούσε την επικοινωνία του μαζί με τον ασθενή, γι' αυτό το λόγο ο άνθρωπος έφευγε και η χάρις του Θεού από πάνω του και έτσι επήρχονται όλες τις ασθένειες. Θεωρείται δηλαδή ότι μια βαριά αρρώστια είναι το αποτέλεσμα της εγκατάλειψης του Θεού από τον άνθρωπο. Αυτό βέβαια δεν μπορούμε να ισχυριστούμε ότι είναι σωστό. Εκείνο το οποίο μπορούμε να γνωρίζουμε είναι ότι ο άνθρωπος αυτός για 38 χρόνια βρισκόταν εκεί και δεν είχε την ικανότητα να μπει μέσα στη λίμνη για να θεραπευτεί. Που πάει να πει ότι για την παράδοση της εποχής εκείνης ο άνθρωπος αυτός δεν ήταν ένας απλός ασθενής, αλλά ήταν ένας νεκρός. Γιατί ήταν ένας νεκρός? Δεν είχε οικογένεια, δεν είχε συγγενείς, δεν είχε φίλους, δεν μετήχε στα τεκτενόμενα
της πρακτικής ζωής των ανθρώπων, αλλά απέναντίας είχε τελείως απομακρυνθεί. Και έρχεται ο Χριστός και τον αποκαθιστά την υγεία του, οπότε δίδει τη ζωή στον άνθρωπο. Αποτέλεσμα αυτής της ζωής είναι ότι άρχισε να μετέχει στα τεκτενόμενα μέσα στη ζωή στην οποία επικοινωνούσε και ζούσε. Και συνεπώς η διάσταση αυτή της δωρεάς που δίδει ο Χριστός στον άνθρωπο είναι αποτέλεσμα να αποκατασταθεί και η υγεία του, διότι ο Χριστός ενδιαφέρεται για τη ζωή και για την υγεία του ανθρώπου. Βέβαια δεν κατέβηκε εδώ στη γη για να δώσει απλώς μόνο υγεία στον άνθρωπο, διότι και αν ο άνθρωπος θεραπευθεί, στο τέλος θα πεθάνει, όπως εάν πεινάς και φας, πάλι στο τέλος θα πεινάσεις. Απλώς ήλθε για να δώσει τη ζωή, να δώσει τη ζωή μέσα στο πλαίσιο της αιωνιότητας, και αυτό ακριβώς είναι που πρέπει εμείς να προσδοκούμε. Δίδει λοιπόν ο Χριστός με την ευκαιρία αυτή και διδάσκει η Εκκλησία ότι η δωρεά που παίρνουμε δεν είναι τίποτε άλλο παρά είναι η ζωή, είναι η αιωνιότητα, διότι στην άλλη ζωή δεν θα υπάρχει ταλαιπωρία σε υλικό σώμα που δεν θα υπάρχει, αλλά θα υπάρχει μια διαρκής ευδαιμονία που οι άνθρωποι με την προσπάθεια που θα καταβάλουν να πραγματοποιούν στη ζωή τους το θέλημα του Θεού θα βρουν αυτή την ευδαιμονία και την ευχαρίστηση στην αιώνιο ζωή στη Βασιλεία του Θεού. Αυτά να σκεφτόμαστε και να προσευχόμεθα στο Θεό ώστε να μας δίδει διαρκώς αυτή τη δωρεά της ζωής και της ελπίδας του μέλλοντος. Αμήν.